Θα δώσουμε συνέχεια στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο δελτίο μας τον εκπρόσωπο αυτοδιοίκησης του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Νίκο Λαζαριώτη. Θα συζητήσουμε αρκετά θέματα που έχουν να κάνουν με την αυτοδιοίκηση, με αναφορά κύρια στην περιοχή των Σερβίων, μια περιοχή που τη γνωρίζει πολύ καλά ο κύριος Λαζαριώτης, διατέλεσε αντιδήμαρχος, χρόνια αυτοδιοικητικός. Καλησπέρα κύριε Λαζαριώτη, ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Καλησπέρα σας και καλή χρονιά. Καλή χρονιά και με υγεία. Και πάντα επιτυχία στο κανάλι. Να είστε καλά. Καλή χρονιά με υγεία να ευχηθούμε και να πάμε να ξεκινήσουμε από τα ψηλά των Σερβίων, κύριε Λαζαριώτη, από την Μαρμαροφόρα περιοχή. Μετά από χρόνια, επιτέλους γίνεται πράξη ένα όνειρο των ανθρώπων που ασχολούνται με το μάρμαρο και όχι μόνο και της περιοχής, καθώς από εκεί επιδιώκεται η ανάπτυξη. Έγινε πράξη τελικά, υπογράφτηκε η σχετική συμφωνία, σύμβαση, άρθρο, ΦΕΚ, όπως θέλετε πείτε το. Πώς θα το χαρακτηρίζετε εσείς που είστε και γνώστης του θέματος? Δεν κατάλαβα τι εννοείται έγινε σύμβαση. Απλώς εγκρίθηκαν οι μελέτες αξιοποίησης ναι, του μαρμάρου. Ναι, είπα. Πείτε το όπως θέλετε. Υπογράφτηκε σύμβαση. Αυτό είναι πολύ, πολύ, πολύ αρχικό στάδιο. Κοιτάξτε να δείτε, είχα ασχοληθεί συστηματικά και λόγω της δουλειάς στην ΆΜΚΟ με τα μάρμαρα. Είναι γόρδες δεσμός η αξιοποίηση των μαρμάρων. Το καλύτερο κομμάτι της Μαρμαροφόρου περιοχής είναι η διοκτησία του πρώην Δήμου Καμβουνίων, σημερινού Δήμου Σερβίων. Είναι πάνω από 500 στρέμματα, η καρδιά ας πούμε της Μαρμαροφόρου περιοχής. Η νέα νομοθεσία επιβάλλει να γίνεται ολοκληρωμένη εκμετάλλευση. Δεν επιτρέπει δηλαδή να γίνεται κατάτμιση αυτής της περιοχής σε μικρά λατομεία. Σε αυτή την περιοχή λειτουργούσαν περισσότερα από 6-7 λατομεία. Και περισσότερα. Σήμερα πρέπει, πριν το πρέπει σεισμό να ήταν γίνει και περισσότερα. Αξιοποίηση από μία επιχείρηση. Και εδώ είναι το μεγάλο το πρόβλημα, το οποίο τώρα θα αρχίσει να αναδεικνύεται. Ποιος θα αναλάβει την αξιοποίηση? Η νομοθεσία λέει ότι ενιαία εκμετάλλευση μπορεί να γίνει ή από συνεταιρισμό κατοίκων του Τρανοβάλτου, ή διαφορετικά ο Δήμος είναι υποχρεωμένος να κάνει πλειοδοτικό διαγωνισμό. Η εκμετάλλευση από τους κατοίκους πρέπει να γίνει με συνεταιρισμό, πράγμα το οποίο μέχρι στιγμής φαίνεται ότι το απορρίπτουν όλοι οι ενδιαφερόμενοι. Μα δεν είναι πολύ... Τρανόβατο. Ναι, κύριε Λαζαριώτη, για να μας καταλαβαίνει και ο κόσμος, θέλω να σας θέσω κάποια ερωτήματα. Αυτοί που ενδιαφέρονται, οι μαρμαράδες, να το πω έτσι, είναι 6-7 στον αριθμό. Δεν μπορούν να συμπράξουν και να κάνουν μια εταιρεία ώστε να προχωρήσει η ανάπτυξη του μαρμάρου. Εδώ είναι το πρόβλημα, ότι μέχρι στιγμής αυτό φαίνεται ότι είναι αδύνατον. Γιατί υπάρχει το προηγούμενο του συνεταιρισμού Τρανοβάλτο, ο οποίος κατέληξε, ας πούμε, σε μια κατάσταση όχι καλή. Και δεν θέλουν να ακούσουν για τέτοια σύμπραξη και συνεργασία. Δηλαδή μπορεί να κάνουμε... Η επιδιώκει για δικό της λογαριασμό ένα τμήμα από αυτό το λατομείο, το οποίο όμως από τον νόμο δεν μπορεί να αντιμαχιστεί. Και εδώ είναι το πρόβλημα το μεγάλο. Δηλαδή θα κάνουμε άλλα 20 χρόνια, κύριε Λαζαριώτη, για να αναπτυχθεί εκεί η περιοχή να δείτε, του Μαρμάρου. Αυτή τη στιγμή πήρε άδεια, οι μελέτες ολοκληρώθηκαν από την ΆΜΚΟ και ήταν όλες οι μελέτες, εντάξει, όπως προβλέπει η νομοθεσία. Πήραν άγκρια οι μελέτες, πήραν άδεια οι μελέτες, αλλά το θέμα είναι από εδώ και πέρα ποιος θα αξιοποιήσει αυτό το λατομείο. Ο Δήμος ο ίδιος να κάνει επιχείρηση δεν μπορεί. Οι ενδιαφερόμενοι δεν θέλουν να πάνε σε μία σύμπραξη, σε ένα συνεταιρισμό στο χώρο. Και εκτός από αυτό υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Για να γίνει οικονομικά αποδοτικό το λατομείο, πιθανόν 1-2 χρόνια να δουλεύει μόνο για να καθαρίσει. Γιατί υπάρχουν υπερκείμενα, μπάζα τα οποία πρέπει να μεταφερθούν. Πρέπει σύρματα να γίνουν μαρμάρου κτλ. Δηλαδή είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα και δεν ξέρω πώς αντιμετωπίζεται από κάποιους και με κάποια ευκολία ότι ξεκινάει η αξιοποίηση των μαρμάρων.
Να πούμε βέβαια ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες επιχειρήσεις περιφερειακά από αυτό το λατομείο το μεγάλο, οι οποίες λειτουργούν. Και μάλιστα λειτουργούν και καλά. Αν θέλετε να μπούμε και σε ένα άλλο κεφάλαιο, είναι ότι πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε ακόμα και τα μικρά κομμάτια μαρμάρου, που δυστυχώς τα προηγούμενα χρόνια θεωρούνταν μπάζα, ας πούμε. Και... Ναι, θα το δούμε και αυτό, γιατί μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στην οδοποιία και για ψηφιδωτό και για χίλια δύο. Υπάρχουν επιχειρήσεις τώρα, όπως π.χ. η επιχείρηση, δεν θέλω να κάνω και διαφήμιση, του κυρίου Παπαθημιόπουλου, η οποία αξιοποιεί μικρά κομμάτια και κάνει διάφορες κατασκευές από μάρμαρο, οι οποίες είναι πραγματικά και ανταγωνιστικές και αξιοποιούν ένα προϊόν το οποίο πριν λίγα χρόνια ήταν για πέταμα. Και με μάρμαρο Τρανοβάλτο έγινε και το μεγάλο καζίνο στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, κύριε Λαζαριώτη. Και πολλά μεγάλα έργα γίνανε. Αυτό το γνωρίζω. Ήταν και ανώνυμο το μάρμαρο. Ναι, επώνυμο μάρμαρο που θα μπορούσε και καλή εξαγωγή να έχουμε. Αυτή είναι τώρα η κατάσταση στο Τρανόβαλτο. Πρέπει να γίνει κάποια υπέρβαση και πρέπει κάποιοι να ασχοληθούν σοβαρά με το θέμα, είτε να γίνει πιθανόν μία τροπολογία που να λέει ο νόμος ότι εκτός από το συνεταιρισμό μπορεί να συσταθεί και μία ανώνυμη εταιρεία από κατοίκους του χωριού, στην οποία όμως δεν θα έχει πλειοψηφία κανένας. Δηλαδή να μην μπορεί κάποιος αύριο μεθαύριο με αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου να γίνει ο κάτοχος του λατομείου όλου. Αυτό όμως χρειάζεται δουλειά. Εγώ είχα προτείνει στον Δήμαρχο να προσλάβει έναν ειδικευμένο κατά προτίμηση κάτοικο την περιοχή Τρανοβάλτου, ειδικό σύμβολο, να ασχοληθεί μόνο με την υπόθεση Μάρμαρα. Γιατί είναι περίπλοκο και σας λέω ποιο είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι οι αδειοδοτήσεις, οι οποίες κάποια φάση θα τελειώναν και οι μελέτες. Το πρόβλημα είναι ποιος θα το λειτουργήσει το λατομείο. Ναι, αυτό ο είναι... Δήμος δεν μπορεί, συνεταιρισμός. Να ρωτήσω δεν... λίγο, η περιφέρεια θα μπορούσε. Να τεμαχιστεί το λατομείο, δεν υπάρχει περίπτωση και εδώ είμαστε τώρα. Κύριε Λαζαριώτη, η περιφέρεια θα μπορούσε να το αξιοποιήσει το λατομείο. Κάποιος άλλος φορέας θα μπορούσε να το αξιοποιήσει. Θα σας μπορούσε λέω, να γίνει είναι μία... καθαρός. Ή θα γίνει συνεταιρισμός με κατοίκους του χωριού για να αποκλειστούν άλλοι, ή θα βγει σε δημοπρασία. Οπότε φανταστείτε να πάρει το λατομείο μία κινέζικη εταιρεία και να αρχίσουν να φεύγουν μάρμαρα από το Τρανόβαλτο για το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, για την Κίνα. Κακό θα είναι. Αυτό είναι φορτηγά, δηλαδή μάρμαρα. Κύριε Λαζαριώτη, συγγνώμη λίγο, κακό θα είναι. Τα σχιστήρια να μην έχουν πρώτη ύλη και να φεύγει το μάρμαρο στην Κίνα. Ναι, ποιος θα το δεχτεί αυτό? Όχι, να πω λίγο κάτι. Κακό είναι δηλαδή αν εξάγουμε όλο το μάρμαρο στην Κίνα και αναπτυχθεί ναι, η περιοχή. Φεύγει πρωτογενός από εδώ πέρα, σε όγκο μόνο. Υπάρχουν πάνω στο Τρανόβαλτο πάνω από 10 επιχειρήσεις σχιστήρια μαρμάρου, τα οποία δίνουν προς τη θέμη αξία στο μάρμαρο. Εάν φεύγει μόνο όγκος στο μάρμαρο, δηλαδή τι κάνουμε? Κάνουμε εξαγωγή πρώτων υλών, ενώ μπορούμε να πουλήσουμε μεταποιημένα προϊόντα. Πάντως οι Κινέζοι θα μπορούσαν να πάρουν όλο το μάρμαρο με τον πληθυσμό που έχουν, κύριε Λαζαριώτη. Είπα τώρα και... Κινέζικη εταιρεία, πιθανόν ναι, να είναι εγώ, μια ελληνική και εγώ εταιρεία, το λέω υποθετικά. Μια ελληνική εταιρεία μεγάλη ναι. και να πάρει όλο το βουνό και οι επιχειρήσεις του Τρανοβάλτου να μην έχουν πρώτη ύλη. Δεν είναι εύκολο αυτό νομίζω να γίνει δεκτό, αποδεκτό από κάποιον εδώ από την περιοχή. Και εγώ υποθετικά το λέω για τους Κινέζους, αν θα μπορούσε δηλαδή να γίνει εξαγωγή του μαρμάρου, αλλά αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι πρέπει να προηγηθεί επεξεργασία, ώστε να θα έχουμε... θα μείνει στην περιοχή, ποια θα είναι προς τη θέμενη αξία στην περιοχή και πώς θα έχουμε θέσεις απασχόλησης στα σχιστήρια. Στα λατομεία ήταν λίγες θέσεις απασχόλησης, πολλές θέσεις ήταν στα σχιστήρια. Σήμερα πόσοι δουλεύουν, πόσοι είναι οι εργαζόμενοι στις αυτό που ήταν το κυριότερο λατομείο σήμερα επάνω δεν λειτουργεί εδώ και χρόνια. Γίνονται βέβαια, σας είπα, περιφερειακά, υπάρχουν κάποιες επιχειρήσεις σε μικρές εκτάσεις βέβαια, των 30 στρεμμάτων 40, και οι άνθρωποι προσπαθούν με τα μέσα που έχουν να συντηρήσουν τις επιχειρήσεις τους και να κρατηθούν σε λειτουργία. Αλλά αυτό το μεγάλο το λατομείο, η καρδιά της λατομικής περιοχής στο Τρανόβαλτο, είναι αυτή τη στιγμή αδρανής. Πάντως στις προθέσεις και του πρέπει Δήμου... να γίνουν πολλές υπερβάσεις, δεν ξέρω, και προσπάθειες από πολλούς για να μπορέσει να οργανωθεί με κάποιο τρόπο ένα επιχειρηματικό σήμα κατά προτίμηση από κατοίκους του χωριού. Η περιφέρεια δεν νομίζω να μπορεί να παίξει ρόλο επιχειρηματικό σε αυτή την περίπτωση. Και το λατομείο είναι διεκτησία του Δήμου Σερβίων. Ο Δήμος Σερβίων ο ίδιος δεν μπορεί.
Ναι, πάντως να πούμε ότι ενδιαφέρεται πάρα πολύ η Δημοτική Αρχή για το θέμα του λατομείου και άλλωστε το τελευταίο διάστημα έτρεξε πάρα πολύ προκειμένου να έχουμε να νομοθετηθεί και να υπάρξει ρύθμιση. Από Δεν εκεί και υπήρξε πέρα... καμία ρύθμιση, καμιά νομοθεσία. Υπήρξε μια αδειοδότηση μελετών. Να μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Να μην συγχαίουμε τα πράγματα. Καθόλου δεν τα συγχαίουμε. Και αυτό ρύθμιση δεν είναι. Η αδειοδότηση, είναι, δηλαδή, αν η αδειοδότηση εγώ, σπίτι, κύριε Λαζαριώτη, η αδειοδότηση δεν είναι και αυτή μια ρύθμιση, όπως, μα λέγω, όπως λέμε. Μα κατατέθηκαν οι μελέτες σύμφωνα με τον νόμο και θα έπαιρνε κάποιο χρόνο και όπως πήρε πάνω από 3 χρόνια μέχρι να τις δουν οι αρμόδιες υπηρεσίες του ΠΕΧΟΔΕ να κάνουν αντιπροτάσεις, να κάνουν διορθώσεις, σε κάποια φάση αυτό κλείνει. Αυτή είναι μια διαδικασία γραφειοκρατική. Ναι. Δεν έχει να κάνει με νομοθετική να το πω, ρύθμιση. Να το για πω κάτι. Λίγο πιο απλά. Είναι μια διαδικασία που ρυθμίζει κάποια πράγματα όσον αφορά τη λειτουργία του λατομείου στην περιοχή του Τρανοβάλτου. Όχι μόνο στο Τρανόβαλτο. Πανελλαδικά ισχύει αυτή η νομοθεσία. Δεν τώρα εντάξει, εμείς μιλάμε για το Τρανόβαλτο. Ναι, εμείς μιλάμε για το Τρανόβαλτο τώρα. Ναι, δεν έγινε κάτι ειδικό. Δηλαδή και ένα λατομείο στη Δράμα την ίδια διαδικασία θα ακολουθήσει αδειοδότηση. Που σημαίνει ότι είναι όλα ανοιχτά τα ζητήματα όλα που αφορούν. Όλα ανοιχτά είναι. Δεν έχει κλείσει τίποτα. Τώρα το πρόβλημα αρχίζει από εδώ και πέρα και για τη Δημοτική Αρχή. Δεν ξέρω η Δημοτική Αρχή αν είχε υπόψη της πώς θα λειτουργήσει. Γιατί δεν έχω και κάποια έτσι επικοινωνία. Εγώ δεν συμμετέχω πια στα κοινά. Αλλά αυτό, εκεί είμαστε τώρα. Στο ξεκίνημα αυτής της προσπάθειας. Έχουμε την αδειοδότηση. Δηλαδή μπορεί το λατομείο να... Αλλά είναι το θέμα πώς θα λειτουργήσει, με ποιο επιχειρηματικό σχήμα. Και σας είπα ότι χρειάζονται και πολλά κεφάλαια πλέον για να λειτουργήσει το λατομείο, γιατί από τόσα χρόνια όπως γινόταν η εκμετάλλευση έχουν συσσωρευτεί προβλήματα λειτουργικά, πιθανόν και 1-2 χρόνια το λατομείο να μην αποδίδει. Να χρειάζεται δηλαδή μόνο να επενδύει, που σημαίνει και κάποια εκατομμύρια. Και αυτά ποιος θα τα δώσει αυτά τα εκατομμύρια. Αυτά τα εκατομμύρια ποιος θα τα δώσει. Αυτό το ερώτημα βάζω και εγώ τώρα. Και εγώ αυτό το γι' αυτό σας λέω ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα όπως ξεκινήσαμε και την κουβέντα ότι ολοκληρώθηκε ας πούμε κάποια ολοκληρώθηκε διαδικασία. Μια διαδικασία ολοκληρώθηκε κύριε Λαζαριώτη. Μια διαδικασία ολοκληρώθηκε. Υπάρχει αλλά δεν αυτή ήταν τη αυτό στιγμή, το κύριο. Έχουμε αυτή τη στιγμή κάποια δεδομένα που λέει μπορείτε να προχωρήσετε έτσι. Από εκεί και σας πέρα είπα τίποτα. Είναι τα εγώ δηλαδή αυτή τη στιγμή βλέπω ή να μείνει όπως έχει δεν θα γίνει τίποτα. Ή θα γίνει συνεταιρισμός, αλλά πρέπει να βρεθούν και χρήματα. Οι συνέδεροι πλέον πρέπει να βάλουν και χρήματα. Γιατί σας λέω, θα πρέπει να βάλουν χρήματα μέχρι να γίνει το λατομείο παραγωγικό, αποδοτικό. 1-2 χρόνια πρέπει να επενδύσουν, να αγοράσουν εξοπλισμό, να βάλουν χρήματα, να καθαρίσουν τα μπάζα, να γίνουν υποδομές. Και η άλλη λύση είναι να βγει σε διαγωνισμό. Οπότε δεν ξέρουμε ποιος θα πάρει το λατομείο και τι όφελος θα έχει η περιοχή τελικά από αυτό. Έξω από ένα μίσθωμα που θα παίρνει ο Δήμος. Κύριε Λαζαριώτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις διευκρινήσεις που μας δώσατε, που ανοίξαμε το θέμα λατομείο. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη εβδομάδα για να πούμε για την αξιοποίηση της λίμνης Πολυφίτου, γενικότερα για την τουριστική αξιοποίηση της περιοχής και θα μιλήσουμε και για αυτοδιοίκηση γιατί είναι χρόνος στο δελτίο. Να είστε καλά, να είστε ευχαριστούμε καλά. Πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά και σε όλο τον κόσμο μας παρακολουθεί. Να είστε υγεία καλά. Να έχουμε. Να είστε καλά. Γεια σας.